Ο Τσούγλιας. Του Τσούγλια εν και πρέπει του να τον καλημερίχεις, μα ακόμα γεια σου κι αν του πεις, εν θα τον ευχαριστήχεις. Καλήν σπέραν κι αν του πεις, θα τον κακοφανίχεις, και καληνύχταν του φτσιχείς, εν να τον γλαμουρίχεις. Κοιτάζει κι ακροάζεται, οι άλλοι τι λαλούσιν, νομίζει και φαντάζεται πως τον κατιορούσιν. Ό,τι κι αν κάμεις κι αν του πεις, ποτέ του εν κι αλλάζει, κι ώσπου να εις κι ώσπου να πεις, τα μούτρα του κρεμάζει. Εσάν τη μούλα που μουλιάζεται, κλωτσάκι αγκανίζει, στο τίποτε φουλιάζεται και κατά τζι λαμνίζει. Πολλοί τον αποχεύκουσιν, πολλοί τον κάμνουν χάζιν, αμμάλλοι τον βουλεύκουσιν και τρώτον το μαράζει. Που μέσα του σωτρώεται και κλαίει και δακρύζει, ποτέ του εν γιατρεύκεται, που τάχιν του τσαγκρίζει. Έναν ποίημαν που την ερασιτεχνική ποιητική αυτολογία μου, Βρουσιώτικα Χορκάτικα, σύνταξη 2000, Χριστόρος Γιώργου Παυλίδης, καταγωγή Γρούσια Πάφου Κύπρος, απαγγελία από τον ίδιον 17 του Μά 2017. Ευχαριστώ σας που μου ακροαστήκετε.